Μέκελ θέλει να ευνηδιάσει, έκανε το γύρο, βγάζει έξω τον Αλεξάνδερ. Με το ωραίο lay-up θα μειώσει σε 3-4. Ραντ για 3. Πρόλαβε τον Γκίστ και η Μακάμπι μπροστά 6-4. Γκίστ, Καλάθης, 8 δεύτερα για τον Παναθηναϊκό. Ο Καλάθης για 2 για το δεύτερο του μέσα και αυτό 6 όλα. Ο Γκίστ έχει το Μέκελ. Τώρα γυρίζει και ο Ραντ για να βοηθήσει. Ο Καλάθης θα χάσει από τον Σίμψον. Ο Λάντεσμπεργκ στον ευνηδιασμό. Ο Σίμψον στο rebound. Καλάθι για τη Μακάμπι. 11-6. Μέκελ. Ο Σίγκλετον ψηλά θα τον νικήσει τον Αμερικανό 13-8. Τρέχει ο Μέκελ, βρήκε στα πόδια του, κλέβει ο Σίγκλετον. Πέταξε για τον Γκίστ που τώρα θα καρφώσει για το 13-10. Λάντεσμπεργκ για 3 ο Αλεξάνδερ. 16-10. Βγαίνει ο Σίμψον, ο Γκίστ μένει μόνος, έρχεται ο Νίκολς. Πολύ ωραία συνεργασία, 16-12. Rivers, James, Μπουρούσης, Παπάς. Στην αδύνατη πλευρά ο Γκέιμπριελ, έξτρα πάσα στο Rivers, για 3 αυτός. Εξαιρετική επίθεση από τον Παναθηναϊκό. Πνίνει, Ραντ, ο James πάνω του. Μένει μπροστά στην μπάλα ο James. 3 δευτερόλεπτα για τη Μακάμπι. Υποπίεση σου 3 πόντων από τον Ραντ, ο οποίος σήμερα έξω από τη γραμμή των 6,75 βλέπει το καλάθι του Παναθηναϊκού. Σαβαρέλη. Χαραλαμπόπουλος με τον Μέκελ διαβάζει σωστά και θέλει να πλησιάσει. Δεν σκόραρε, αν και η επιλογή του δεν ήταν λάθος. Ο Μέκελ, ο Λεβί πρόλαβε το χρονόμετρο. Ένα τυχερό σουτ με τη βοήθεια του ταμπλό. Η μπάλα κατέληξε στο καλάθι του Παναθηναϊκού. Ο Σμιθ κλεισμένος από 2. Αλεξάνδερ στα 4 δευτερόλεπτα εκτέλεσε πάνω σε άμυνα και πάλι όμως κατάφερε να βρει στόχο. Ο James πέρασε από το screen του Σίγκλετον. 4 δευτερόλεπτα και ο Παναθηναϊκός. Ο Γκέιμπριελ θα πάρει την επιλογή μπροστά στον Αλεξάνδερ και θα βρει στόχο. Αλεξάνδερ από τη γωνία, ένα βεβαιασμένο σουτ, το οποίο όμως και πάλι βρίσκει στόχο. Γκέιμπριελ θέλει να απαντήσει. Σμιθ στο rebound. Ευνηδιασμός τώρα για τη Μακάμπι. Ευτυχώς ο Αλεξάνδερ δεν κράτησε την μπάλα. Δεν κατάφερε να την υποδεχθεί. Ο Παπάς στον Σίγκλετον. Ο James ξεμαρκάριστος. Αυτός θα βρει στόχο. Δεύτερο τρίποντο για τον Παναθηναϊκό σήμερα. Δεν πέρασε η πάσα στο Σίμψον. Έκλεψε ο Σίγκλετον. Ο James στο ανοιχτό γήπεδο θα καρφώσει. Ο Παναθηναϊκός βγάζει ενέργεια τώρα στην άμυνά του. Οι πράσινοι έριξαν τη διαφορά στους 5. Ο Ραντ έχει ταλαιπωρήσει αρκετά την μπάλα. 9 δευτερόλεπτα για τη Μακάμπι, χωρίς να έχει αλλάξει μία πάσα. Θα κάνει τελικά το λάθος. Νέα καλή άμυνα από τον Παναθηναϊκό. Καλάθης. Ξεφορτώθηκε 2 παίκτες της Μακάμπι και έφτασε μέχρι το lay-up. 5 δευτερόλεπτα για τη Μακάμπι. Πάλι ο Αλεξάνδερ. Γύρισε με τα αριστερό, τον έκοψε ο Σίγκλετον. Καλάθης ξανά σε γρήγορη επίθεση. Παπά σε σου 3 πόντων. Και αυτό μέσα από τον Νίκο Παπά. Βρίσκει ρυθμό ο Παναθηναϊκός. Καλή άμυνα του James. Δύσκολο σούτ από τον Λάντσμπεργκ. Ο James πήρε και το rebound ή τουλάχιστον έσπρωξε την μπάλα για να καθαρίσει τη φάση ο Γκέιμπριελ. Σίγκλετον θα δοκιμάσει και αυτός για 3. Ξεκίνησε ο Παναθηναϊκός να βρίσκει στόχο και έξω από τη γραμμή. Ο Ραντ στην κορυφή. Ο Σίγκλετον δεν τον έκλεισε. Μεγάλο λάθος από τον ψηλό του Παναθηναϊκού. James. Πέρασε ο Μάικ James. Τελείωσε τη φάση με τον αγαπημένο του τρόπο. Παπάς, James με τον Πνίνη μπροστά του. Θα δοκιμάσει ένα σούτ υποπίεση. Πάλι θα σκοράρει ο James. Μέκελ. Έκλεισε ο Παπάς τον Ραντ. Ο Καλάθης τον έκοψε ψηλά. Ο Παναθηναϊκός τρέχει. Ο James αφήνει την μπάλα στο καλάθι της Μακάμπι. Περνάει πάνω από τον Μέκελ. Μέκελ. Έβαλε τα χέρια του πάλι ο Σίγκλετον. Έκλεψε ο Γκέιμπριελ χωρίς αντίπαλο. Θα καρφώσει ξανά στο καλάθι της Μακάμπι. 8 δευτερόλεπτα ακόμα για το τέλος της τρίτης περίοδου. James για 3. Και αυτή τη φορά μέσα ο James. Έχει πάρει φωτιά ο Αμερικάνος. Τέταρτο rebound για τον guard του Παναθηναϊκού. Ενώ έχει και 5 τελικές πάσες. Η πόντη του είναι 15.
Σίγκλετον από την κορυφή για 3. Και αυτό σημαδεύει πλέον σωστά. 9 δευτερόλεπτα τώρα για τους πράσινους. Ο James παραλίγο να πετάξει κάτω τον Μέκελ. Ο Παπάς από τη γωνία θα δώσει λύση. Παναθηναϊκός είχε αρκετή ώρα να σκοράρει. Τώρα τα κατάφερε. Σέγκεφ. Έκλεψε ο Γκέιμπριελ. Ο Παπάς στον καλάθι. Στο lay-up ο Καλάθης θα τελειώσει τη φάση παρά την προσπάθεια του Αλεξάνδερ να τον κόψει. 81-61. Νίκη για τον Παναθηναϊκό. Αυτό είναι το τελικό σκορ. Δεύτερη ελληνική ομάδα με αβαντάζ έδρας μετά τον Ολυμπιακό που κατέλαβε την τρίτη θέση. Ο Παναθηναϊκός τέταρτος. Σπουδαίο επίτευγμα για το ελληνικό μπάσκετ.